Γεια σας! Με λένε Βασιλική Ξυφτέρη, είμαι εκπαιδευτικός και όχι μόνο και παίρνω συχνά ερωτήσεις από παιδιά, γονείς και φίλους και σκέφτηκα να φτιάξω αυτό το κανάλι για να απαντήσω σε όσο περισσότερο κόσμο μπορώ. Όλοι μου λένε ότι είμαι στον κόσμο μου. Μου αρέσει να φαντάζομαι ο κόσμος. Είμαι καλή μαθήτρια και συνεπής σε όλα. Γιατί πρέπει να είμαι σε αυτόν τον κόσμο όλη την ώρα? Αγαπητή ομοιοπαθούσα, σε καταλαβαίνω. Ο κόσμος είναι περίεργος. Εκεί που βρίσκεις κάτι να αποκαλέσεις θαύμα όπως μια Ανατολή, λίγο αργότερα βλέπεις κάτι που θα σε δυσαρεστήσει, όπως σκουπίδια στον δρόμο σε 1 μέτρο απόσταση από τον κάτω. Και λες, μα γιατί? Γιατί αφού είναι τόσο εύκολο να γίνει αυτή η μικρή απλή κίνηση? Το καλό με σένα είναι ότι δεν μένεις στα λόγια. Είσαι εσύ που κοιτάς το σκουπιδάκι και σε ενοχλεί τόσο που το μαζεύεις. Γιατί αν δεν έχεις μάθει την ιστορία με τον Αστερία, ξέρεις βαθιά μέσα σου ότι αυτή η μικρή κίνηση ανήκει στον κόσμο το δικό σου. Εκεί που οι άνθρωποι νοιάζονται ο ένας για τον άλλον και νοιάζονται και για το περιβάλλον, όχι με λόγια, αλλά με πράξεις. Η ιστορία του Αστερία, μάλλον λοιπόν ήρθε η ώρα να τη μάθεις. Ήταν ένα μαγευτικό απόγευμα. Ο ήλιος έδιε, ο ουρανός είχε βάλει ένα μεγαλοπρεπή πορτοκαλί μανδύα που καθρεφτιζόταν στη θάλασσα. Στην ακτή βρίσκονταν πλήθος κόκκινα αστεράκια. Ένα κορίτσι και ένα αγόρι που έκαναν βόλτα στην παραλία έμειναν ακίνητα μπροστά στο θέαμα. Οι γνωστοί αστερίες είχαν ξεμείνει την ώρα της άποτης και περίμεναν την επόμενη παλίδια για να βγουν στη θάλασσα. Ο Αστερίας μπορεί να επιβιώσει κάποιες ώρες χωρίς νερό, αλλά αν στεγνώσει τελείως θα πεθάνει. Το κοριτσάκι, που μάλλον ήξερε την ιστορία, άρχισε να τρέχει γρήγορα και να πετάει πίσω στη θάλασσα τους αστερίες. «Μα τι κάνεις?» της είπε το αγόρι. «Προσπαθώ να σώσω τις αστερίες», είπε το κορίτσι. «Μα δεν θα προλάβεις να τους βάλεις όλους πίσω στη θάλασσα, είναι πάρα πολύ. Αυτό που κάνεις δεν μετράει», είπε το αγόρι. Το κορίτσι τον κοίταξε, του χαμογέλασε και του είπε: «Μπορεί για εμένα και για σένα να μην μετράει. Μετράει όμως για αυτόν εδώ τον Αστερία». Όλοι οι άνθρωποι που βρίσκονται στον κόσμο τους χρησιμοποιούν την φαντασία τους και μπαίνουν στα τρίσματα αυτής της ζωής. Μεγάλες προσωπικότητες κατηγορήθηκαν ότι έχουν πλάσει έναν δικό τους κόσμο, αλλά ήταν επίσης οι άνθρωποι που είπαν τις μεγαλύτερες αλήθειες και έβλεπαν προοπτική στο κάθε τι. Έπραταν για να αλλάξουν ό,τι τους ενοχλούσε, όπως έκανε το κορίτσι στην ιστορία με τον Αστερία. Ναι λοιπόν, θα σε κατηγορήσουν όσοι δεν μπορούν να σε καταλάβουν. Εσύ όμως ξέρεις. Χαμογέλα και συνέχισε ατάραχη. Αγαπητή ομοιοπαθούσα, ελπίζω να συνεχίσεις να είσαι στον κόσμο σου, ακόμα και αν περάσεις από 40 κύματα και μεγαλώσει το σώμα σου. Ελπίζω να διατηρήσεις το νεανικό σου πνεύμα, την δημιουργική σου ορμή, αφήνοντας να περάσει το φως της ρεαλιστικότητας μέσα στη ζωή σου, όποτε κρίνεις απαραίτητο. Αυτά λοιπόν από εμένα για σήμερα. Αν σας άρεσε αυτό που ακούσατε, εγγραφή, like και περιμένω σχόλια. Μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να στείλετε τις ερωτήσεις σας στο askthecrazyteacher@yahoo.com. Και που ξέρετε, μπορεί την επόμενη φορά να είναι η δική σας η ερώτηση αυτή που θα απαντηθεί. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να χαμογελάτε, γιατί το χαμόγελο είναι μεταδοτικό.